Θα αναφερθώ πολύ σύντομα στον αναγκαστικό συμβιβασμό του Ιουνίου, γιατί αποτελεί προϋπόθεση για να αντιληφθείτε πλήρως ποια είναι η πολιτική μας αυτή τη στιγμή και σε ευρωπαϊκό και σε εθνικό επίπεδο. Όπως ξέρετε, επί 6 μήνες προσπαθούσαμε να φτάσουμε σε μια συμφωνία που δεν θα επαναλάβαμε το κοκτέιλ λιτότητας, γιατί ήταν θανατηφόρο, χειρότερο φάρμακο από την αρρώστια της κρίσης καθεαυτή. Στα όρια τα χρονικά, όταν πια είχαν εξαντληθεί τα συναλλαγματικά μας αποθέματα, καταφύγαμε στο δημοψήφισμα, σαν το έσκατο όπλο, χρησιμοποιώ συνήθως στη μεταφορά την ατομική βόμβα που είχαμε εμείς στο εργοστάσιό μας, για να δείξουμε στους άλλους, ειδικά στους ακραίους κύκλους, αλλά κυρίως στους ευρωπαϊκούς λαούς, ότι δεν ήταν μόνο η ελληνική κυβέρνηση που δεν ήθελε επανάληψη του ίδιου μείγματος, αλλά το σύνολο του ελληνικού λαού. Η άλλη πλευρά χρησιμοποίησε τη δική της ατομική βόμβα, που ήταν το κλείσιμο των τραπεζών, που το πέτυχε μέσω της άρνησης της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας να ενισχύσει τη ρευστότητα του τραπεζικού συστήματος εκείνη την περίοδο, ακριβώς αντιθέτως από ό,τι είχε κάνει το 2012. Εκεί φάνηκε λοιπόν αυτό που σας είπα προηγουμένως, ότι οι πιο ακραίοι πολιτικοί κύκλοι της Ευρώπης, οι πιο ακραία νεοφιλελεύθεροι, οι πιο ακραία εχθρικοί προς την Ελλάδα, ήταν διατεθειμένοι να καταστρέψουν την ελληνική οικονομία για να δώσουν ένα παράδειγμα στους άλλους λαούς της Ευρώπης, με πρώτο παραλήπτη τον Ισπανικό, που είχε εκλογές εκεί κοντά, ότι δεν υπάρχει εναλλακτική λύση. Ότι υπάρχει μόνο μία οδός της νεοφιλελεύθερης ορθοδοξίας. Μετά το κλείσιμο των τραπεζών, λοιπόν, είχαμε 3 επιλογές. Η πρώτη επιλογή είναι να συνεχίσουμε την αντίδρασή μας στο πλαίσιο μιας συλλογικής θυσίας. Δεν θα αντέχαμε παραπάνω από εβδομάδες, ενδεχομένως και μέρες, γιατί δεν υπάρχει καπιταλιστική οικονομία που να λειτουργήσει με τις τράπεζες κλειστές. Δεν θα μπορούσαμε να πληρώσουμε μισθούς, συντάξεις, θα αναγκαζόμαστε να κουρέψουμε καταθέσεις. Αυτό νομίζω ότι ήταν αυτό που επαιδείω και ο Σόιμπλε από εμάς. Γιατί ακριβώς αυτό δεν εμφανιζόταν σαν μια ηρωική θυσία, αλλά σαν το αδιέξοδο μιας πολιτικής. Η δεύτερη επιλογή που θα είχαμε είναι να παραδώσουμε τα όπλα. Τι σημαίνει παραδώσουμε τα όπλα? Να παραδώσουμε την κυβερνητική εξουσία. Είτε αποδεχόμενοι τον ευνουχισμό οποιοδήποτε ριζοσπαστικού δυναμικού είχαμε συμμετέχοντας σε μια οικουμενική κυβέρνηση, όπως ήταν το δεύτερο πλάνο των ακραίων κύκλων, είτε απλώς φεύγοντας εμείς και δίνοντας πάλι την κυβερνητική σκητάλη στις παλιές δυνάμεις της διαπλοκής. Η τρίτη ήταν η επιλογή που καταλήξαμε, δηλαδή να αποδεχτούμε έναν αναγκαστικό συμβιβασμό, ξέροντας ότι αυτό υπογράφουμε μνημόνιο είναι. Μνημόνιο υπιότερο από τα άλλα, γιατί πράγματι πετύχαμε ορισμένες καλύτερες λύσεις στον τομέα των πλεονασμάτων, για παράδειγμα, αντί για 4,5% που ήταν αυτό που είχαμε υπογράψει Σαμαράς Βενιζέλος, αυτό που ξέρετε, λέει μισό της εκατό φέτος, 1,75 τον επόμενο, 3,5 την άλλη χρονιά. Επίσης, διασώζοντας ορισμένες στρατηγικούς τομείς όπως το νερό και η ενέργεια από τις ιδιωτικοποίησεις. Αλλά κακά τα ψέματα, η ιδιωτικοποίηση είχε και το δικό μας το μνημόνιο και ο γενικός του προσανατολισμός είναι φιλελεύθερος ήταν. Γιατί να αποδεχτούμε λοιπόν μια τέτοια λύση, εάν πιστεύουμε ότι η αντίθεσή μας είναι με τον φιλελευθερισμό και δεν θέλουμε προφανώς να κυβερνούμε όπως τους άλλους? Γιατί η πολιτική απόφαση που πήραμε τότε ήταν να προσπαθήσουμε να εφαρμόσουμε δικές μας πολιτικές, αδρανοποιώντας τις νεοφιλελεύθερες αιχμές και το μνημόνιο και εξισορροπώντας το υφεσιακό αποτέλεσμα που θα είχαν αυτές οι πολιτικές με μέτρα δικά μας αντίθετης στόχευσης.